Ο Θάνος! Θάνος, χαμός, Θαναϊλάκης, μάλιστα. Ήταν η ώρα μου, πιστεύω. Λάρισα, σε είδα και λαχτάρισα. Στον Κυριάκο, την Πρέβεζα. Ωραία. Θανό. Έλα ρε. Θανό. Έλα ρε. Cool. Καλή επιτυχία, αγόρι. Πολλά φίλε. ταξίδια. Όχι, αν μη τι άλλο, είναι πολύ σοβαρή πρόταση. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Τα καλύτερα και όλα καλά. Και να φύγεις με ένα σεβαστό προστόπο. Αν μη τι άλλο, μου δείχνει σεβασμό. Πολύ σεβασμό. Μάλιστα. Πολύ σεβασμό απέναντι μου. Ναι. Καλό. Θέλω να παίξω. Εδώ είναι ο Θάνος. Παιχτάρα μεγάλα. 2. Την έφερα από το δεξί στο αριστερό. Σκόραρε. 2. Είναι πολύ όμορφη η Ελένη και είναι κρίμα. Αλλά μην το βλέπω. Δεν έχει να φοβάται κάτι από μένα σήμερα. Μπράβο. Το καλύτερο. Το καλύτερο. Ωραία. Θα βάλω το δυνατό. Πρώτο κουτί, λοιπόν. Άνοιξε το. Μπράβο, Δάνο! Με τη συμπάθεια και την αγάπη σου έγινε αυτό που έγινε. Έτσι, ρε! Καταλαβαίνεις σου θέμα αυτό το νούμερο. Πάει στον τρίτο γύρο. Άνοιξε το Ζωζίνα. Κοίταξε τα μάτια μου πως κλαίνε από την ώρα που Το φύγες. καλύτερο. Έστω, το ζήγησα. Ήταν καλή Το έμπνευση. ζήγησα, Sorry. I'm sorry. Παιδιά, όπα, Yunnan. Είναι ωραία η τύπη, είναι ωραία παρέα. Έχει πολύ φάση. Είναι φοβερό. Όχι τέτοια, δεν μου αρέσουν. Είναι μπλε. Βλέπω δύο πολύ ωραία μπλε σκουλαρίκια. Είναι μπλε. Είναι μπλε. Έρχομαι. Πάρα πολύ ωραίο μπλε αυτό που φοράς. Έλα να πίνουμε καφέ και θα πίνουμε καφέ. Ευχαριστώ. Δώσε μας και ένα μπλε στο κουτί. Ναι! Μπράβο! Ναι, μωρέ Λίτσα. Θα έρθω μετά. Ω, Ρένα Βλαχοπούλου. Τραγούδα. Μην τρέμεσαι. Στο νούμερο 17, στο Βαγγέλη. 9 έπες. 17. Είπες το 9. Να φύγω. Δεν νομίζω ο Τζορντανέλης, ο φίλος μας, θα έχει συνεχόμενη φορά κόκκινα μεγάλα. Ξεκίνα από εκεί. Δεν θα απογοητευτώ, ειλικρινά. Θα απογοητευτώ εγώ. Θα προχωρήσεις, θα πρέπει να ανοίξεις δύο. Ναι, ισχύει. Πάμε στο Τζορντάνι. Τώρα που είμαι και πιο χαλαρός. Μας άγχωσες πάρα πολύ. Τι να πω, αγχωθήκαμε περισσότερο από σένα. Μάτι, αλήθεια σου λέω. Έσκυψε, Πού πήγε. Λοιπόν, Δεν αλλάζει γνώμη. Λοιπόν, του Θάνου του αρέσουν τα ταξίδια. Σε μένα στο δικό μου ταξίδι στο Deal έχω γνωρίσει πολλούς φίλους και ο Θάνος είναι από τα καλύτερα παιδιά, καθαρός άνθρωπος με αγνή καρδιά. άνοιξε το Βαγγέλη. 7.500. Μια Σε φυσάει ο Βαγγέλης. Εγώ είμαι ευχαριστημένος, μια χαρά. Το πήραμε ήρεμο. 4, Ειρήνη. Δεν μπορούσες να με ανοίξεις πιο νωρίς, να μην έχω αυτή την αγωνία τώρα. Ας μου έκανες ένα νόημα. Προσπαθούμε. Τα μάτια μου είναι παντού. Θα ροκάρουμε εδώ με τους Sex Pistols. Sex Pistols. Άνοιξε το Ειρήνη. Όχι! Άνοιξε το Ειρήνη. Όχι! Πού είναι το backpack? Δεν το πιστεύω. Sex Pistols. Ναι! Φοβερό! Δεν χρειάζεται, έχω τις 2.000 ευρώ. Έχεις τις 2.000. Αφού λες ότι αυτό είναι το... 5 ευρώ άκησε ο φίλος μου. Άνοιξε το. Αμάν. Άνοιξε το να γελάσουμε τώρα. Λοιπόν, Τώρα έκανα αντιλίωτη. εδώ λοιπόν είχε ένα 5 ευρώ και τα πούλησε 2.500 ευρώ. Μετά από αυτό που έγινε και προς το τέλος με Φουλ, κόψε. καλή μέρα. Σταματάμε εδώ. Τώρα παίζουμε ελεύθερα, πιο ελεύθερα. Και τσέρμο. Μπορώ.